Τεράστια είναι η προσπάθεια που καταβάλει το Κέντρο Κοινωνικής Πρόνοιας της Περιφέρειας Κρήτης προκειμένου να προστατέψει τους ωφελούμενους στον δομό της από τον κορονοϊό. Δεν έχει παρουσιαστεί μέχρι σήμερα ούτε ένα κρούσμα ούτε σε εργαζόμενο ούτε σε περιθαλπόμενο. Γνωρίζουμε ότι το επόμενο διάστημα είναι πάρα πολύ δύσκολο, πάρα πολύ κρίσιμο. Και γι' αυτό κάνουμε ό,τι καλύτερο με τα αυστηρότερα πρωτόκολλα, με εφαρμογή απολύτως ρυθμισμένων οδηγιών και από τους κρατικούς φορείς αλλά και μέσω των δικών μας, έτσι, σε επίπεδο κέντρου, οδηγιών προς τις δομές, για να διασφαλίσουμε τον πληθυσμό μας. Το κέντρο αποτελείται από 8 δομές, μεταξύ των οποίων το παράρτημα αποθεραπείας και αποκατάστασης παιδιών με αναπηρία στην Πόμπια, δομές για άτομα με αναπηρία και ηλικιωμένους σε Λασίθι, Ρέθυμνο και Χανιά, καθώς και δομές παιδικής προστασίας. Οι ωφελούμενοι του κέντρου ξεπερνούν τους 350. Είναι πολύ κρίσιμη, έτσι, η προσέγγιση που πρέπει να έχουμε εν μέσω αυτής της κατάστασης για τις δομές μας, γιατί έχουν τα εξής πολύ σημαντικά και με στοιχεία επικινδυνότητας χαρακτηριστικά. Το πρώτο είναι φυσικά η ομαδική διαβίωση, έτσι, που από μόνη της διωγγώνει το όποιο ζήτημα τυχόν παρουσιαστεί. Το δεύτερο είναι η ευάλωτη κατάσταση της υγείας των ωφελούμενων, του ωφελούμενου πληθυσμού. Και το τρίτο φυσικά είναι ότι ο ωφελούμενος πληθυσμός βρίσκεται σε μια άμεση σχέση εξάρτησης με το προσωπικό. Ανάμεσα στις δυσκολίες είναι και αυτή του να πείσει το προσωπικό των δομών του συγγενείς των ωφελούμενων πως αυτή την περίοδο δεν επιτρέπεται το επισκεπτήριο και οι διαζώσεις επαφή. Κατανοούμε απόλυτα και συμμεριζόμαστε έτσι και την αγωνία του συγγενικού περιβάλλοντος να δουν τους δικούς τους ανθρώπους, να τους αγκαλιάσουν, να έχουν την επικοινωνία που είχαν παλιά. Αλλά θα ήθελα να τονίσω και εγώ ότι γνώμονας και το κύριο ενδιαφέρον μας είναι να σταθμίσουμε αυτή τη στιγμή τις προτεραιότητες, τις ανάγκες και νομίζω ότι όλοι θα καταλάβουν, οι συγγενείς επίσης των ωφελούμενων, ότι πρώτιστη ανάγκη είναι να διασφαλίσουμε την υγεία και τη ζωή, έτσι, των ανθρώπων που εξυπηρετούνται από το προνοιακό σύστημα. Οι ωφελούμενοι κατανοούν ότι πρέπει να μείνουν μέσα και να μην έρχονται σε επαφή. Αυτό είναι άλλη μια δυσκολία που αντιμετωπίσαμε, έτσι, ήδη από τον Μάρτιο που ξεκίνησε η εφαρμογή των μέτρων, αλλά με τις πραγματικά έντονες προσπάθειες του προσωπικού, που είναι πάντα δίπλα, τόσο το ειδικό επιστημονικό προσωπικό, όσο και το προσωπικό άλλων ειδικοτήτων, πάντα δίπλα στους ωφελούμενους, να εξηγήσουν, να εκπαιδεύσουν πολλές φορές, βέβαια, γιατί γνωρίζετε ότι σε πολλές περιπτώσεις και στα παιδιά μας έπρεπε να μάθουμε πώς να εφαρμόζουν τους κανόνες υγιεινής και σε περιθαλπόμενους με άλλα προβλήματα, έτσι, υγείας. Φροντίσαμε να υπάρχει αυτή η στενή επικοινωνία μεταξύ προσωπικού και περιθαλπόμενου, τόσο ώστε να ρυθμιστεί και να καθησυχαστούν και οι ανησυχίες και αυτή η υπερένταση που συχνά εκδηλωνόταν, έτσι, όταν ίσχυσαν τα νέα μέτρα.